Γεια σας, ο Μάνος είμαι και μιλώ από vapingcyprus.com. Σήμερα θα μιλήσουμε για δύο προϊόντα βασικά και θα πούμε κάποια tips για τα προϊόντα και γενικά για το vaping. Προσωπικά εγώ ήμουν καπνιστής, έπινα περίπου 7 με 10 τσιγάρα την ημέρα, τα τη νυχτά. Τώρα πίνω ένα τσιγάρο και θέλω να το κόψω εντελώς. Έχει περίπου 2 μήνες που ξεκίνησα το ηλεκτρονικό τσιγάρο. Μπορώ να πω ότι με ένα τσιγάρο την ημέρα που προσπαθώ να το κόψω εντελώς και έχω και καλύτερο, τα χέρια μου είναι πιο καθαρά από το τσιγάρο, δεν μυρίζω τόσο πολλά, έχει πολλά benefits, έχω παραπάνω ενέργεια κτλ. Λοιπόν, ας μιλήσουμε για το προϊόν, το mod. Mod είναι η μπαταρία βασικά. Τούτο το mod είναι της eLeaf, έρχεται με 5.000 mAh και να, αυτό είναι, και είναι η οθόνη OLED που θα σας πω ένα tip. Τούτον το πράγμα δάμε, μπορείτε να αγοράσετε μια συσκευή ξεχωριστή που έχει μόνο τούτο και μπορεί να διαβάσετε πόσα ohm level είναι το coil, η σπήρα βασικά. Ενώ μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το δικό σας το mod και να το βάλετε δάμε. Μπαμ! Σας λέει πόσα ohm είναι μέσα στο atomizer, 1,58. Τούτο είναι το tip. Τώρα θα συνεχίσουμε να μιλήσουμε για τα advantages και τα disadvantages του mod. Advantage, το λοιπόν, πλεονεκτήματα βασικά. Πριν χρησιμοποιούσα το mod με 18650 μπαταρία. Βάζεις την μπαταρία. Εντάξει, κάτι που δεν μου άρεσε και είναι ότι κάθε φορά πρέπει να βγάλεις την μπαταρία, πρέπει να αγοράσεις δικό του φορτιστή, θέλει προσοχή η μπαταρία, άμα σχιστεί το δέρμα του πρέπει να το ξανατυλίξετε, να μην πάθει κάποιο short circuit κτλ. Μετά λέω πάω να κάνω vape με το προηγούμενο το mod που είχα, δεν μπορούσα να το τσαρτζάρω και να κάνω vape. Ενώ με τούτο μπορείτε να τσαρτζάρετε και να vape-πάρετε. Πολλά μεγάλο πλεονέκτημα, γιατί πες ότι τέλειωσε η μπαταρία τώρα, πρέπει να τσαρτζάρεις. Αν έχεις το άλλο, δεν έχεις μπαταρία φορτισμένη, πρέπει να περιμένεις να φορτιστεί. Με τούτο βάζεις το USB απευθείας και μπορείτε να το φορτίσετε σαν vape-πάρετε. Περίπου θέλει 2 ώρες με 3, αν θυμούμε καλά, και φορτίζει full, αν δεν κάνω λάθος. Αν πάρεις σωστά, δηλαδή τα σωστά, εντάξει, αν πάρεις όχι πολλά, ας πούμε, μπορεί να σου πάει 3 ημέρες. Εγώ άντεξα με τούτον 3 ημέρες. Αλλά με το setup που έπινα ήταν με το φίλτρο το άλλο, που θα πούμε πιο μετά. Τούτον το mod δεν είναι πολλά απαραίτητο, πολλά εύκολο να το χρησιμοποιήσετε βασικά. Θα βάλω πάνω το atomizer για να σας δείξω τα basic functions που πρέπει να ξέρετε. Δάμε, όπως βλέπουμε, με το κουμπί, δάμε το μεσαίο, μπορείτε να αλλάξετε το μενού, αν το αφήνετε πατημένο. Τούτο είναι το bypass mode. Μετά είναι το καινούριο function που έχω εσύ, low high. Μετά NI, TI, SS, θερμοκρασία βασικά, M1, M2, M3 και το wattage. Εντάξει, με πάνω κάτω μπορείτε να ανεβάσετε τα wattage levels. Μπορείτε να βάλετε και λόγο που εντάξει δεν τα καταφέρα να δουλεύει, αλλά πρέπει να έχει τρόπο να το ψάξετε. Και επίσης σας λέει πόσα δευτερόλεπτα κάνετε ένα vape, μετρά το vaping χρόνο. Μου έχει πέσει 2-3 φορές, δεν έπαθε τίποτα, άλλο που scratches και ένα μεγάλο φάγωμα δάμε. Χρησιμοποιώ το περίπου 2 μήνες ως τώρα.
πολλά ευχαριστημένος. Εντάξει, να ξέρετε, να έχετε υπόψη ότι το mod έχει cycle. Δηλαδή είναι μπαταρία, είναι αναλώσιμο. Δεν θα σας πάει όλη τη ζωή σας, δηλαδή η φάση. Πρέπει να διαβάσετε, το κάθε mod έχει το δικό του cycle, δηλαδή το cycle είναι το πόσες φορές θα το γεμώσετε ούλον και να το χρησιμοποιήσετε full, να το ξαναεπαναφορτίσετε full. Αν δεν κάνω λάθος, το mod πάει, ας πούμε, μετά από 1,5 χρόνο, 1 χρόνο, να θέλει πετάμα. Επειδή η μπαταρία θα αντέχει τόσο πολλά, μπορεί να πάθει short circuit, διάφορα. Οπότε αν έχετε υπόψη, αν αγοράζετε έναν ηλεκτρονικό mod, μετά από 1,5 χρόνο είναι καλύτερα να πιάσετε έναν καινούριο. Δάμε υπάρχουν τα holes, τρύπες για άμα πάθει τίποτε η μπαταρία να μην μπομπάρει απευθείας. Και το USB για φορτίσμα. Πάμε να μιλήσουμε τώρα και τίποτε άλλο να πούμε για το mod. Είναι πολλά εύκολη η χρήση του, μπορείτε να βρείτε το software update και να κατεβάσετε που το USB που την ιστοσελίδα τους το ανεωμένο λογισμικό βασικά. Πάμε να μιλήσουμε για το Cubase Pro Atomizer. Το Cubase Pro Atomizer έρχεται με δύο tips, τούτο δάμε και τούτο δάμε. Όπως βλέπετε, τούτο είναι ανοιχτό όπως τούτο. Εγώ είδα κάποια πλεονεκτήματα βάσει τούτο. Τι πλεονεκτήματα, δηλαδή άμα, επειδή είναι λίγο κλειστό, κάποτε άμα κάνεις βέιν, μπορεί να βγάλει νερά που για διάφορους λόγους, νερά, εντάξει, το υγρό, βγάλει υγρό, τούτο μπλοκάρει το υγρό και δημιουργά παραπάνω πίεση σε σχέση με τούτο. Τούτο είναι παραπάνω όπως το ναργιλέ βασικά που ρουφάς. Τούτο είναι παραπάνω για το τσιάρο, φάση που έχει το φίλτρο, η πίεση του φίλτρου. Εντάξει, τούτα τα δύο πλεονεκτήματα που είδα για τούτο. Αν θέλετε να καπνίσετε σε κλειστούς χώρους, σε γραφεία, ξέρω εγώ, που θέλετε να κάνετε πολύ καπνό, καλύτερα να χρησιμοποιήσετε το τούτο δαμέ και το coil, το LVC, το Clapton 1,5 ohm που μπορείτε να μετρήσετε πόσο θέλετε να μπει υγρό, ας πούμε, τέλος πάντων, να χρησιμοποιηθεί υγρό και 8 μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε με από 8 μέχρι 20 watts, αν δεν κάνω λάθος, 12 watts, καλά, εγώ είμαι ok, δοκιμάσα το με 12 watts, είμαι ευχαριστημένος και αν δεν θέλετε να βγάλετε πολύ καπνό, το υγρό που πρέπει να πιάσετε πρέπει να είναι πιο λίγο που VG, vegetable glycerin. Το VG, να σας φέρω τώρα, αλλάξουμε πάντα τα υγρά μας εκτός από τον ήλιο. Το ήλιο καταστρέφει το, κάνει το μαύρο, τον υγρό και βγάλει τη γεύση νουλή. Το λοιπόν, αν θέλετε να μην βγάλει πολύ καπνό, είναι καλά να χρησιμοποιήσετε πιο λίγο vegetable glycerin και παραπάνω να έχει προπυλή. Αλλά να ξέρετε ότι έχουν και τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα τους. Δηλαδή το VG διά σας παραπάνω καπνό, cloud, και πιο λίγο δάμε στο throat βασικά heat. Που το προπυλήν είναι το αντίθετο, πιο λίγο καπνό, καλύτερα σε κλειστούς χώρους, σε γραφεία κτλ. Και διά σας όμως το feel του τσιάρου, που άμα πίνετε το τσιάρο κάθε σας λιοντάει το λαιμό σας έτσι, διά σας το αίσθημα, το προπυλήν είναι τούτο το substance που θέλετε. Οπότε να ανακεφαλαιώσω, αν θέλετε να χρησιμοποιήσετε το Cubase Pro σε φάση setup να βγάλει πιο λίγο καπνό, θα χρησιμοποιήσετε το πιο μικρό το tip με υγρό που να έχει παραπάνω PG παρά VG. Για να βγάλει πιο λίγο καπνό, αλλά θα σας διά το αίσθημα του τσιάρου. Κάποιες ρουφιές και είσαστε εντάξει, θέλετε τσιάρου. Το λοιπόν, τα δύο τα tips, εγώ τώρα χρησιμοποιώ το Hook-alike, το μεγάλο, που σας δίνει το αίσθημα παραπάνω όπως το ναργιλέ. Ρουφάς κάμποσον, βγάλει πολύ καπνό, cloud.
Τι άλλο, έχει πάρα πολλά σπήρες, coils που έρχεται με το Joytech, το Cubis Pro. Έρχεται μαζί του και 3 coils. Αν δεν κάνω λάθος, 4 coils. Διάφορα ohm level. Και θα μιλήσουμε λίγο για τα coils. Και έρχονται και τούτα τα πλαστικά που χρησιμοποιούνται μέσα που το atomizer για να κλείσετε να μένει καλή υγρό ή τίποτα. Λοιπόν, ένα τεράστιο πλεονέκτημα του Cubis Pro ότι δεν έχει leakage, δηλαδή δεν έχει περίπτωση να βγάλετε υγρό, να βγει υγρό τίποτε για να λερώσει την μπαταρία ή να χαλάσει τίποτε την μπαταρία. Είναι υγρό-proof βασικά, πώς να το πω. Και ανοίγετε για να βάλετε το υγρό σας, εύκολο. Έχει δύο τεράστιες υποδοχή για να βάλετε το υγρό σας. Απολογούμε για τα ελληνικά, μπορεί να μην είναι τέλεια, αλλά εντάξει, μιλούμε τα. Έχει έναν airflow, μπορείτε να το ρυθμίσετε. Πάλι τούτον να σας δοκιμάσει, βλέπετε να μην κλειστό, έχει πιο λίγο αέρα, έχει παραπάνω πίεση. Άμα το ανοίξετε, πιο λίγη πίεση, παραπάνω airflow, παραπάνω αέρα και είναι παραπάνω για το hookah. Για τσιάρο πρέπει να το κλείσετε παραπάνω και να βάλετε το άλλο για να πιάσετε την πίεση που πιάνετε άμα έχει το φίλτρο. Για το hookah, όπως το ναργιλέ, ανοίγετε full VG και cloud power. Κάνουμε μετά δοκιμή να δείτε ποιες είναι οι διαφορές με τούτον το φίλτρο και με το άλλο. Το βίντεο που έκανα πριν είναι με το άλλο το φίλτρο, θα δείτε στο τέλος διαφορές ή πόσο παραπάνω καπνό να βγάλει το ένα με το άλλο. Άλλο πλεονέκτημα, έπαιζε μου 2-3 φορές, δεν έπαθε τίποτε, χτάρματα. Καλύτερα να πιάσετε silver θα έλεγα, χρώμα, γιατί το μαύρο ή έχρωμο μπορεί να φεύγει το χρώμα και να φαίνεται ωραίο. Επίσης θα πω έναν δυνατό tip, το πράγμα δάμε είναι πολλά βοηθητικό για διάφορους λόγους, δηλαδή τούτον μπορείτε να το βάλετε δάμε και αν πιάσετε ακόμα έναν, καλύφκεται και από κάτω με αποτέλεσμα τι, να αποφύγετε τον ήλιο, γιατί είμαστε στην Κύπρο, έχει πολύ ήλιο στην Κύπρο, είναι απαραίτητο θα έλεγα, να έχετε με δύο από τούτα και να το κλείσετε, τα λάστιχα πώς τα λέγαμε. Και να κλείσετε με το υγρό, να μην φατσίσει ο ήλιος πάνω, επειδή να χαλάσει το υγρό και είναι καλό για σας. Και άλλο πλεονέκτημα είναι προστατευτικό, άμα πέσει να πέσει βάσει στο stick, βάσει στο λάστιχο και θα μειώσει βασικά την πιθανότητα για να σπάσει ή να πάθει κάτι. Πολλά ευχαριστημένος, δοκίμασα διάφορα coils. Τούτο δάμε πάει το 0,25 ohm και πάρετε από 30 μέχρι 70 watts. Γιατί τούτο πάει maximum, αν δεν κάνω 80 watts, πάει 80 watts maximum τούτο, το mod. Γιατί μπορείτε να χρησιμοποιήσετε full, αλλά εγώ βρίσκω το καλύτερα, ας πούμε το average να είναι το καλύτερο το vape. Γιατί αν είναι 30-70, 40-45 πρέπει να το ιδανικό. Εντάξει, σίγουρα να τρώει παραπάνω υγρό, το πιο μεγάλο παραπάνω wattage και παραπάνω μπαταρία, αλλά θα πιάσετε παραπάνω καπνό, δύναμη στο βεϊπάρισμα. Μέσα από το coil θα σας δείξω τι γίνεται βασικά και πιάνετε εκείνον το καπνό, πώς έρχεται το καπνός, πώς δημιουργείται. Μέσα από εκείνον το coil έχει ένα μέταλλο έτσι. Βλέπετε, τούτο είναι το μεταλλούι. Τούτον το μεταλλό καυκέται με την μπαταρία, εντάξει, και έχει βαμπάκι και το υγρόμπα. Άμα καυκέται τούτο το μεταλλούι με το βαμπάκι, βγάλει και το υγρό και πιάνετε το καπνό. Που όταν συγκρίνεται το ηλεκτρονικό τσιγάρο με το κανονικό τσιγάρο, με τις χημικές ουσίες που έχει το κανονικό τσιγάρο, anyway.
Θα δοκιμάσουμε σήμερα να βεϊπάρουμε με τούτον το tip και το υγρό το Vape Brews, τέλειον υγρό, Breeze. Η γεύση του είναι fruity και στο τέλος έχει το mint feeling. Έχουμε στη σελίδα, μπορείτε να δείτε. Είναι 70 με 30 VG και είναι 6 mg όπου πίνω, η αναλογία μου του τσιάρου βασικά. Οπότε θα δούμε πολλούς καπνούς. Ξεκινήσουμε να βεϊπάρουμε, να το τεστάρουμε το eLeaf, το iPower με το Cubist Pro, το Atomizer. Ξεκινήσουμε short vape. Τούτον ήταν 3,9 δευτερόλεπτα. Πάμε να κάνουμε παραπάνω. Πέντε δευτερόλεπτα. Όπως βλέπετε, όσον βεϊπάρετε τόσο να βγάλει καπνό. Τώρα με τα πιο ειδικευμένα μοντέλα που το μέταλλο είναι πολλά πιο μεγάλο και κατασκευάζετε τα εσείς στο RDA βασικά, Rebuildable Atomizer. Η φάση τι γίνεται, ότι πατάτε μπορεί με ένα δευτερόλεπτο να βγάλει καπνό όσο να κάνετε με τούτον 10 δευτερόλεπτα. Επειδή το μέταλλο είναι πιο μεγάλο, το βαμπάκι είναι παραπάνω, καύκεται πιο παραπάνω, έχει παραπάνω wattage, σε ένα δευτερόλεπτο να βγάλει πολύ καπνό. Τούτον όμως πάμε να κάνουμε παραπάνω από 5 δευτερόλεπτα, να μπορούμε να βγάλουμε παραπάνω. Σχετικά μπορείτε να βγάλετε κάμποσο καπνό. Τώρα θέλετε να βγάλετε ακόμα παραπάνω καπνό, να πρέπει να αλλάξετε το coil. Τούτο που έχω είναι ένα 1,5 ohm. Τούτο δάμε. Δεν είναι πολλά για καπνό και έτσι φάση. Αν χρησιμοποιάτε ας πούμε ένα με 0,5, το μέτριο μεσαίο βασικά το είπαμε, το 0,5 λέγεται το SS316. Μπορείτε να πάτε στη σελίδα τους, δείχνει όλα τα coils για ευκολία σας να διαλέξετε εκείνο που θέλετε βασικά. Ξαναλέω, όσο είναι πιο λίγο το ohm, 0,25, τόσο παραπάνω καπνό είναι να βγάλει. Τόσο παραπάνω wattage να θέλει επίσης. Ωραία. Αν έχετε κάποιες ερωτήσεις για το προϊόν, μπορείτε να με ρωτήσετε. Θα μπορούσατε επίσης να κάνετε like, share, subscribe στο channel μου και εγώ θα συνεχίσω τα βίντεο. Τα λέμε!